Ο κύριος Λέων έχει το λόγο. Ευχαριστώ. Θα είμαι σύντομος. Λοιπόν, ξαναλέω, θα πρέπει να δούμε όλοι τις εισηγήσεις. Άκουσα από συνάδελφο, γίνεται εντελώς δωρεάν. Διαβάζω την εισήγηση, 1.150 συν ΦΠΑ ο καλλιτέχνης, 550 συν ΦΠΑ το face painting. Έτσι, καλό είναι να διαβάζουμε τις εισηγήσεις. Είναι πολύ χρήσιμο. Επίσης, ξαναλέω, έχετε την ευκαιρία να πάρετε τη χορηγία από τον όποιο επιχειρηματία θέλει να στηρίξει το Δήμο και με αξιοπρέπεια ο Δήμος να κάνει μία εκδήλωση σε ένα δικό του χώρο, κοινόχρηστο χώρο. Είναι ξεκάθαρο αυτό που λέω. Εκτίθεστε. Θα ψηφίσετε και θα είστε με σκυμμένο το κεφάλι και με πάνω το χέρι. Και το λέω γιατί παρακολουθώ εδώ και χρόνια ως πολίτης τότε αυτού του Δήμου. Λοιπόν, παρακολουθούσα τους αγώνες που δίνατε ενάντια σε αυτό το μαγαζί. Πολύ από εδώ μέσα. Πολύ από εδώ μέσα. Γράφατε, λέγατε στις γειτονιές, κάνατε μία ολόκληρη ιστορία. Σήμερα τα ξεχνάτε όλα και πάτε και στο συγκεκριμένο μαγαζί και δίνεται ουσιαστικά το Δήμο. Δηλαδή ο Δήμος κάνει μία εκδήλωση για τα κούλουμα, για τα παιδιά, σε ένα ιδιωτικό μαγαζί. Ο Δήμος Λυκόβρησης Πεύκης, ξαναλέω. Εγώ πραγματικά το τονίζω, θέλω να ακούσω από τον Δήμαρχο και θα τα ακούσω με μεγάλη ικανοποίηση ότι θα αποσύρει αυτές τις εισηγήσεις. Τέλος, θέλω να πω στον προλαλήσαντα που είπε δεν έχει καμία σχέση με τα πρόσωπα η συγκεκριμένη διαδικασία. Έχει με την αυτή καθ' αυτή λειτουργία του Δήμου. Ένας Δήμος δεν παραδίδεται σε κανέναν. Δε μάλλον σε συμφέροντα.